Εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Ειν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αυτή η μέρα είναι πίσεν ο Κύριος, αγαλιάσομεθα και εφρανθόμεν εν αυτήν. Εξομολογήστε το Κύριο ότι αγαθός, ότι εις τον αιώνα το έλεος αυτού, πράξεων των Αποστόλων το ανάγνωσμα, το μεν πρώτον λόγον επίσαμιν περί πάντων ο Θεόφιλε, ονήρξατο Ιησούς πίντε και διδάσκην, άχρης ημέρας εντυλάμενος της Αποστόλης, δια Πνεύματος Αγίου, ως εξελέξατο ανελήφθη, εις και παρέστησεν εαυτόν ζώντα μετά το παθήν αυτόν, εν πόλης τεκμηρής, ημερών 40 οπτανόμενος, αυτής και λέγον, τα περί της Βασιλείας του Θεού, και συναλυζόμενος παρήγγειλεν αυτής από Ιεροσολύμων, μη χωριστήνε, αλλά περιμένειν την Ευαγγελία του Πατρός. Εινικούσατε μου, ότι Ιωάννης μεν εβάπτισεν ύδατι, ημείς δε βαπτιστήσεστε εν πνεύματι Αγίων, ου μετά πολλάς ταύτας ημέρας, ημέν συνελθόντες επιρώτων αυτών λέγοντες, Κύριε, ή εν το χρόνο τούτο αποκαθιστάνεις την βασιλείαν το Ισραήλ. Είπε δε προς αυτούς, ουχ ημώνες την γνώνε χρόνους ή καιρούς, που σοπατηρέθετο εν τη διαεξουσία, αλλά λείψεστε δύναμην επελθόντος του Αγίου Πνεύματος εφημάς, και έσεστε μη μάρτυρες εν τε Ιερουσαλήμ και εν πάση τη Ιουδαία και Σαμαρία και ως εσχάτου της γης.